Γεια σας φίλοι μου. Τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα είπα να κάνουμε ένα γαντάκι τσαχπίνικο. Αυτό το είχα βρει και το είχα αποθηκεύσει, να σας πω την αλήθεια, από κάποια Κινέζα. Βέβαια εγώ το πείραξα λίγο, ως συνήθως, και βγαίνει πάρα πολύ όμορφο. Κοιτάξτε το. Δεν είναι πολύ ωραίο? Έχει ένα φιόγκο από πάνω, εδώ και εδώ φυσικά δεν κρυώνουμε, σιγά τώρα. Λοιπόν, να το βάλω να το δούμε. Τώρα βέβαια φοράω και τα διάφορά μου εγώ εδώ. Τέλος πάντων, όσο φαίνεται, δεν είναι πολύ όμορφο. Να το. Θα κάνουμε και συμπαγές γαντάκια, αλλά αυτό είναι τώρα για τσαχπινιά γάντι. Είναι πολύ ζεστό, έτσι, αλλά είναι πολύ όμορφο, δεν είναι? Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Εμένα τουλάχιστον μου άρεσε πάρα πολύ. Και είναι και πολύ εύκολο, δεν έχει τίποτα. Και το άλλο που θα κάνουμε, το συμπαγές στο γάντι, είναι επίσης πολύ εύκολο. Αλλά και αυτό είναι όμορφο. Και μπορεί να γίνει και ως εξής. Εγώ τι σκέφτηκα. Μπορεί εδώ το φιωγκάκι αυτό, επειδή το βάζουμε στο τέλος το φιόγκο, μπορεί να το κάνουμε και σε άλλο χρώμα. Να κάνουμε το δέσιμο με το χρώμα του φόντου και αυτό μπορούμε να το κάνουμε με άλλο χρώμα. Ή να βάλουμε εδώ πέρα ένα κουμπάκι, μια περλίτσα, δηλαδή να το κάνουμε πιο γκράντε. Έτσι, λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε, είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, πάμε. Το έκανα με το Αντόρε. Αυτό είχε περισσέψει από μια μπλουζίτσα που είχαμε κάνει μαζί με το γουνάκι το Παρίς και το βρήκα και επειδή μου αρέσει και σαν χρώμα, είναι πάρα πολύ ουδέτερο. Το κάνω με το Αντόρε το Anti-Peeling. Βελονάκι έχω βάλει το 3,5, έτσι. Και πάμε λοιπόν τώρα να δούμε. Θα βάλουμε 12 αλυσιδούλες και θα γυρίσουμε στο 11. 1, 2, γιατί σας είπα 12? Εγώ το ήθελα τόσο τη μασετούλα. Τώρα εσείς, αν τη θέλετε τόση τη μασετούλα, δεν θα βάλετε 11 που θα μείνουν εδώ πέρα, θα βάλετε 15 και θα μείνουν 14. Θα βάλετε 17 και θα μείνουν 16. Τώρα όπως θέλετε, έτσι. Όσο φαρδί το θέλετε. Εγώ δεν ήθελα πάνω από αυτό. Δηλαδή αυτό το φάρδος με ικανοποιούσε. Εσείς κανονίζετε πόσους πόντους θα βάλετε, έτσι. Λοιπόν, έχουμε βάλει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 και γυρίζουμε στο 11. Άρα θα έχουμε 11 πόντους. Θα μπεις γιατί δεν ήταν 12. Δεν ήταν 13. Έτυχε τώρα, έτσι. 2, 3, ένα λεπτό γιατί χώρισε το νήμα. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Έτσι, λοιπόν. Ένα στον αέρα. Γυρίζουμε και πλέκουμε τώρα πάντα στην πίσω θηλιά. Δηλαδή, εδώ. Ένα. Κανονικά στην πίσω θηλίτσα. Έχει 2 θηλίτσες. Σε αυτή που είναι προς τα πίσω τη θηλιά. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 4. Θέλω να σας δείξω κάτι τώρα. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Λοιπόν, αυτό θέλω να σας δείξω. Εδώ πάντα θα υπάρχει ένας κόμπος. Τον βλέπετε τον κόμπο? Νάτος, ο κόμπος. Θα ψάχνετε πάντα πίσω από τον κόμπο να βρείτε τον τελευταίο πόντο. Είναι αυτός. Βλέπετε? Εδώ αυτός. Είναι ακριβώς πίσω από τον κόμπο.
Γιατί αν τον ξεχάσετε και δεν τον βρείτε, θα μειωθούν οι πόντοι. Δεν το θέλουμε. Εδώ, αυτό ήθελα να σας δείξω. Εδώ πέρα θα υπάρχει πάντα ένας κόμπος. Πίσω από τον κόμπο είναι ο τελευταίος πόντος. Λοιπόν, αυτό ακριβώς τώρα συνεχίζουμε. Να το. Και εδώ πάλι θα βρούμε στο τέλος, πίσω από τον κόμπο, πάλι τον τελευταίο πόντο. Αυτό μόνο δεν θέλω να μου ξεχάσετε. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορούλα και μετά θα σας πω πόσες ρούλες θα μου κάνετε. Είναι το λαστιχάκι μας, έτσι. Το κάναμε έτσι το λάστιχο και δεν το κάναμε οριζόντιο, το κάναμε κάθετο, για να έχει λίγο μεγαλύτερη ελαστικότητα. Για να μπαίνει πιο εύκολα το χεράκι μας το κάναμε. Λοιπόν, εδώ είναι ο προτελευταίος. Εδώ είναι ο κόμπος. Από πίσω από τον κόμπο, να το. Είναι ο πόντος. Το βλέπετε. Αυτό θέλω να μου προσέξετε, τίποτα άλλο. Και μου συνεχίζετε κανονικά 30 σειρές ή 15 σχέδια τέτοια. Ή θα μου μετράτε 15 σχέδια τέτοια, ή θα μου μετράτε σειρές. Δηλαδή εδώ είναι 1, 2, 3 σειρές. Εγώ θέλω ή 30 σειρές ή 15 σχέδια να μου κάνετε. Έτσι, λοιπόν, μόλις μου τα κάνετε θα έχουμε τελειώσει το λαστιχάκι. Θα σας πω πώς θα ενώσουμε την αρχή με το τέλος για να ξεκινήσουμε το πάνω μέρος από το γαντάκι μας, έτσι. Εδώ τελειώσαμε το λαστιχάκι του μανικιού. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Πάμε εδώ. Άρα είναι 30 σειρούλες. Τι κάνουμε εδώ. Πιάνουμε αυτό και ερχόμαστε απέναντι ακριβώς. Πιάνουμε τον πρώτο πόντο και τον περνάμε από μέσα. Πιάνουμε το δεύτερο πόντο και το δεύτερο στυλάκι, το βλέπετε? Να το. Εκεί. Πάμε εδώ απέναντι. Πιάνουμε αυτό και το περνάμε από μέσα. Εκεί. Ένα από εδώ, ένα από εκεί, μέχρι να φτάσουμε επάνω. Εκεί. Λοιπόν, θα έχουμε εδώ, αφού κάναμε 15 σχέδια, θα έχουμε 30 πόντους, έτσι. Εμείς δεν θα χρησιμοποιήσουμε και τους 30 πόντους, θα χρησιμοποιήσουμε τους 18. Οι άλλοι 12, θα σας τους δείξω τώρα, ένα λεπτό να πιάσω και τον τελευταίο, εκεί. Ωραία, το κλείσαμε. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, το γυρίζουμε από την καλή. Έτσι, εκεί και συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε τώρα στην πάνω πλευρά, έτσι. Λοιπόν, τι θέλω να δείτε τώρα. Εδώ, αφήνουμε τους 12 πόντους για το άνοιγμα. Εδώ. Και πλέκουμε μόνο με τους 18 αυτούς ποδαράκια. Έτσι. Τους 12 τους αφήνουμε. Πάμε λοιπόν. 1, 2, 3. Και πάμε. Έναν εδώ. Έναν πάνω εδώ. Έναν εδώ. Πιάνουμε και λίγο από κάτω για να μην μας ξεχυλώσει. Εκεί. Βλέπετε. Μπήκα λίγο πιο κάτω. Ένα πάνω εδώ. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν πιάνουμε 18 πόντους. Εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε εδώ λίγο πιο κάτω για να μην μας ξεχυλώσει. Πάμε 6, 7, που είναι, νάτος εδώ πάνω.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Αφήνουμε λοιπόν τους 12 από κάτω, ανοιχτούς, και πλέκουμε με τους 18 πόντους που πιάσαμε. Έτσι. Νάτι. Εντάξει. Από εδώ μέχρι εδώ πλέκουμε. Αυτούς εδώ τους πόντους θα τους αφήσουμε ανοιχτούς, όπως έχουμε και εδώ. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε όχι στο πρώτο, στο δεύτερο και κάνουμε 2. Θέλουμε να κάνουμε αυξήσεις. 2 ποδαράκια στη δεύτερη θηλίτσα. Και όλους τους υπόλοιπους κανονικά ποδαράκια. Μέχρι την πρώτη τελευταία μας θηλίτσα. Λοιπόν, πάμε. Στην πρώτη τελευταία μας θηλίτσα θα κάνουμε ένα άνοιγμα όπως κάναμε και στη δεύτερη θηλίτσα μας. Εδώ, αν προσέξετε, δεν πατάω 2 φορές την πρώτη θηλιά στο γαντάκι μας, έτσι. Ωραία. Εδώ είναι η τελευταία μας. Η προτελευταία μας μάλλον. Εδώ πατάμε 2 φορές και η τελευταία μας θα είναι πάντα επάνω στο γαϊτανάκι στον αέρα, στο δεύτερο γαϊτανάκι στον αέρα που έχουμε κάνει στην αρχούλα μας, έτσι. Πάντα έτσι θα το κάνετε τώρα, στα γαντάκια, για να βγαίνει ευθεία. Δεν θα ξαναπατάμε στην ίδια θηλιά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. 1, 2, 3. Στην επόμενη σειρά πάλι. Αυτό αντιστοιχεί στα γαϊτανάκια μας. Άρα πάμε στη δεύτερη τρυπούλα και κάνουμε 2, γιατί είπαμε θέλουμε να κάνουμε αυξήσεις. Είναι η δεύτερη σειρά αυξήσεων. Έτσι λοιπόν θα μου πάτε μέχρι το τέλος. Προτελευταία λοιπόν ανοίγω για να κάνουμε πάλι την αύξησή μας. Λοιπόν, φτάσαμε στον προτελευταίο μας πόντο. Είναι αυτός και είναι και εδώ τα λυσιδάκια μας. Οπότε, στον προτελευταίο πόντο εδώ κάνουμε 2. Κάνουμε την αύξησή μας. Ωραία. Και πάμε μετά. Στον τελευταίο μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι. Ωραία. 3 γαϊτανάκια στον αέρα και γυρίζουμε για να πάμε στην τρίτη σειρά αυξήσεων. Πάμε στην τρίτη σειρά. Είπαμε δεν μπαίνουμε στο πρώτο. Μπαίνουμε στο δεύτερο και κάνουμε την αύξησούλα μας. Δηλαδή πατάμε 2 φορές στον ίδιο πόντο. Πάμε λοιπόν το ίδιο να κάνουμε και στην άλλη πλευρά. Λοιπόν, πλέκουμε όλη τη σειρά με ποδαράκια. Και φτάνουμε στο προτελευταίο από την άλλη πλευρά. Φτάσαμε λοιπόν στον πόντο πριν την αλυσιδούλα. Αυτός λοιπόν είναι ο προτελευταίος. Για το τελευταίος μας πόντος πρέπει να πέσει στην αλυσίδα. Άρα, στον προτελευταίο πόντο πάλι κάνουμε μία αύξηση. Δηλαδή πατάμε 2 φορές στον ίδιο πόντο και μετά πατάμε
παίρνουμε και πατάμε στην αλυσιδούλα μας μέσα. Γιατί θέλουμε να είναι ίσια η πλευρά αυτή. Γι' αυτό δεν ξαναμπαίνουμε μέσα να παχύνει. Λοιπόν, 3 στον αέρα. Πάμε πάλι. Δεν πατάμε στο πρώτο, πατάμε στο δεύτερο και κάνουμε πάλι μία αύξηση. Αυτή είναι η τέταρτη σειρά των αυξήσεων. 2 φορές τον ίδιο πόντο. Φτάνουμε λοιπόν πάλι προς το τέλος άλλης σειράς και ανοίγω. Προχωρήστε μου τη σειρούλα. Φτάσαμε λοιπόν στην πρώτη τελευταία τρυπούλα μας. Κάνουμε και εδώ την αυξησούλα μας. Πιάστηκε. Ένα λεπτό να ξαναμπούμε. Και πατάμε και εδώ. Το πετύχαμε. Ναι. Και κάνουμε ένα ποδαράκι. Λοιπόν, θέλω να μου προσέξετε πάρα πολύ τώρα. 1, 2, 3. Να μου προσέξετε λίγο στην πέμπτη σειρά. Γιατί? Για αυτό το χεράκι θα σας δείξω τι πρέπει να κάνετε. Μετά όμως στην πέμπτη σειρά θα σας δείξω και για αυτό το χεράκι τι πρέπει να κάνετε. Έτσι. Λοιπόν, εδώ όταν πρόκειται για αυτό το χεράκι, δηλαδή στα αριστερό μας χέρι, έτσι, κάνουμε την αύξηση. Εδώ. Κάνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Παίρνουμε, πηδάμε 1, 2, 3 και μπαίνουμε στο τέταρτο. Και συνεχίζουμε κανονικά μέχρι το τέλος της σειράς. Αυτός είναι το μεγάλο μας το δάχτυλο. Συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς και βάζουμε την αυξησούλα μας κανονικά εδώ. Όταν όμως πρόκειται για το άλλο μας χέρι, αυτή εδώ την τρύπα την κάνουμε ακριβώς στο αντίστοιχο σημείο εδώ. Εδώ λοιπόν σας δείχνω πώς είναι αυτό το γαντάκι που έχω ήδη φτιάξει. Αυτό το γαντάκι που έχω ήδη φτιάξει, κάνουμε 3 αλυσιδάκια στον αέρα, μία αυξησούλα, 3 αλυσιδάκια στον αέρα, αφήνουμε 1, 2, 3 και πατάμε στο τέταρτο. Έτσι. Εμείς τώρα πάμε να κάνουμε το αντίστοιχο στην άλλη πλευρά. Οπότε, κανονικά εδώ γυρίζουμε, δεν κάνουμε τίποτα σε αυτή την πλευρά, θα το κάνουμε στην άλλη πλευρά. Στην πέμπτη σειρά το κάνουμε αυτό. Χωρίζουμε δηλαδή τα δύο γάντια, αλλιώς κατά τα άλλα είναι ολόιδια, έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα να προχωρήσουμε. Το κάνουμε μαζί μέχρι το τέλος αυτή τη σειρά για να καταλάβετε πού ακριβώς πρέπει να σταματήσουμε και να κάνουμε την τρυπούλα. Λοιπόν, πάμε. Δεν έχει, είναι πολύ εύκολο αυτό το γαντάκι, δεν έχει κάτι, αλλά είναι τσαχπινιά με το φιωγκάκι. Και μετά θα σας κάνω και ένα γάντι πιο χοντρό, έτσι, που είναι, αυτό είναι σικ. Το άλλο θα είναι μπόχο. Έτσι, να έχουμε και 2 γαντάκια. Κάποια στιγμή προσπάθησα να πλέξω και με πενταβέλονο, με δάχτυλα, παιδιά, με τίποτα. Μου βγάλε την ψυχή, έκανα το ένα γάντι και το δεύτερο δεν έγινε ποτέ. Είναι πολύ δύσκολα τα δάχτυλα. Λοιπόν, εδώ θέλουμε τώρα. Εδώ είναι το αλυσιδάκι μας. Εδώ θα γίνει η αύξησή μας. Άρα 1, 2, 3, εδώ, δηλαδή θα είναι τα 3 που θα πηδήξουμε. Άρα εμείς σταματάμε εδώ. Θα κάνουμε λοιπόν 1, 2, 3 ποδαράκια ακόμη. Θα σας το ξαναπώ, να το καταλάβετε. Εδώ έχουμε το αλυσιδάκι, έτσι. Εδώ θα κάνουμε την αύξηση, έτσι. Άρα, εμείς θέλουμε να πηδήξουμε όμως 3. 1, 2, 3. Άρα, κάνουμε 1, 2, 3 στον αέρα, πηδάμε τα 3 και πάμε εδώ και κάνουμε την αύξησούλα μας. 2 μέσα εδώ. Και τον τελευταίο μας πόντο. Πάμε να ανακεφαλαιώσουμε. Να μπω και εδώ, να κάνουμε το ποδαράκι μας. Λοιπόν, τι κάνουμε.
Στο ένα γαντάκι, στην πέμπτη σειρά, κάνουμε αυτό το πράγμα ακριβώς από αυτή την πλευρά. Δηλαδή κάνουμε αλυσιδούλα, άνοιγμα, 3 αλυσίδες στον αέρα, πηδάμε 3 και μπαίνουμε εδώ. Ωραία. Άρα η τρυπούλα γίνεται εδώ. Στο δεξί μας χέρι, έτσι, στο δεξί μας χέρι κάνουμε το αντίθετο. Δηλαδή πλέκουμε και σταματάμε πριν. Από το άνοιγμα και την αλυσιδούλα μας πρέπει να πηδήξουμε 3. Οπότε σταματάμε 3 ακόμα πιο μέσα. Κάνουμε 3 αλυσιδούλες στον αέρα, κάνουμε την αυξησούλα μας και την αλυσίδα. Ό,τι δηλαδή κάναμε στον αγάντι δεξιά, σε αυτό το γάντι το κάνουμε αριστερά. Για να βγει ο αντίχειρας, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ πέρα τώρα έχουμε 20, είχαμε 18. Βάλαμε 5 σειρές ανοίγματα και 10 δηλαδή έχουμε 28. Τι κάνουμε σε αυτή τη σειρά? Πλέκουμε 12. Κάνουμε μια σειρούλα, Κάνουμε μια σειρούλα ίσια για να πιάσουμε τους πόντους που πηδήξαμε εδώ. Λοιπόν, πάμε. Χοπ. Όχι στην πρώτη, στη δεύτερη είπαμε μπαίνουμε. Εδώ. Κάνουμε μία σειρά ολόισια για να ανανεώσουμε τους πόντους που κλείσαμε. Και πάμε τώρα εδώ και πλέκουμε τους 3 πόντους. Να τους, 1, 2, 3. Είναι οι 3 πόντοι που κάναμε τα γαϊτανάκια στον αέρα, έτσι. Και πάμε τώρα μέχρι το τέλος της σειρούλας μας, κανονικά, χωρίς αυξήσεις. Κάναμε και τη σειρούλα την ίσια για να πιάσουμε τους 3 πόντους εδώ πάνω στα γαϊτανάκια μας, για να είμαστε σωστοί πάλι. Οπότε εδώ τώρα έχουμε 28 πόντους. Τι κάνουμε? 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Χαλαρά λίγο για να μπαίνει το βελονάκι, γιατί με παιδεύει λίγο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πατάμε στο δεύτερο και κάναμε 2, έτσι. Γιατί μετράει και αλυσίδα στα γαντάκια. 1 και 1, 2. Πάμε. 3, κάνουμε 12. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Λοιπόν, εδώ κάνουμε 2 κλεισίματα. Δηλαδή, αυτόν με αυτόν τον πόντο μαζί και αυτόν με αυτόν τον πόντο μαζί. Πώς το κάνουμε? Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ημιτελές ποδαράκι. Μπαίνουμε και εδώ, κάνουμε ημιτελές ποδαράκι και τα κλείνουμε μαζί. Κλείσαμε τον ένα. Πάμε εδώ να κλείσουμε τους άλλους 2. Ένα ημιτελές ποδαράκι, δεύτερο ημιτελές ποδαράκι δίπλα και τα κλείνουμε μαζί. Ωραία. Οπότε εδώ μας έχουν μείνει πάλι 12 πόντι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 και 12 πάνω στις αλυσίδες. Εντάξει, πάει και αυτό λοιπόν. Στην επόμενη σειρούλα μας τι κάνουμε? Στην επόμενη σειρά κάνουμε πάλι 3 στον αέρα και κάνουμε 11 πόντους, ένας είναι αυτός. Μπαίνουμε στο δεύτερο, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11. Λοιπόν, εδώ κλείνουμε πάλι. Ακριβώς ό,τι κάναμε από κάτω. Αυτόν με αυτόν και αυτόν με αυτόν. Πάμε. Ένα ημιτελές ποδαράκι. Δεύτερο ημιτελή ποδαράκι. Ημιτελές. Κλείνουμε. Πάμε. Ένα ημιτελές εδώ. Ένα εδώ και κλείνουμε. Πάμε λοιπόν τώρα μέχρι το τέλος με άλλα 11. Αυτό το κάνουμε για να μας έρθει πολύ καλά να κλείσει λίγο στο σημείο εδώ, που είναι τα δάχτυλα. Κάναμε κλεισιματάκια στην παλάμη, έτσι. Ωραία, πάμε μέχρι το τέλος. Κάναμε και το προτελευταίο. Κάναμε και το τελευταίο. Άμα κάνω χαλαρούς τους πόντους, τα τρία ανεβάσματα, είδατε δεν βασανίζομαι. Κάνουμε 6 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε στην άλλη πλευρά. Κάνουμε ένα βουβό εδώ. Ανεβαίνουμε με 3 και κάνουμε μία σειρά όλο γύρω ποδαράκια. Μόλις φτάσω εδώ θα ανοίξω να συνεχίσουμε πάνω στις αλυσιδούλες. Έτσι λοιπόν, γύρω ποδαράκια. Και πάμε να κάνουμε τώρα και 6 πόντους πάνω στις αλυσίδες μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε τώρα εδώ, πάνω στην τρίτη αλυσιδούλα μας και κάνουμε ένα βουβό. Πάει αυτό, λοιπόν, να το ενώσαμε το γαντάκι μας. Πάμε τώρα 3 αλυσίδες στον αέρα και πάμε τώρα να κάνουμε 2 σειρές λαστιχάκι, δηλαδή ένα μπρος όπως έχουμε μάθει. Υπάρχουν 2 ειδών λάστιχα έχουμε πει. Το κάτω που κάναμε, που παίρνουμε τον πίσω πόντο, και υπάρχει και αυτό το οποίο πάμε μία μπρος, τραβάμε μία, ένα ποδαράκι μπρος, τραβάμε και ένα ποδαράκι πίσω. Αυτό όμως υπάρχει σε παραλλαγές, πολλές τις οποίες έχουμε κάνει και θα τις ξανακάνουμε. Εκεί. Αυτό θα μου το κάνετε μέχρι το τέλος της σειράς. Και ανοίγω να κάνουμε άλλη μία σειρούλα και τελειώσαμε. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, πατάμε εδώ και κάνουμε ένα βουβό. 3 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε να κάνουμε άλλη μία σειρά λαστιχάκι, δηλαδή αυτός είναι μπροστινός πόντος, τον παίρνουμε μπροστά. Ο άλλος είναι πίσω, τον παίρνουμε πίσω, όπως έχουμε μάθει να κάνουμε το λαστιχάκι μας. Αυτός μπροστά, αυτός πίσω, μέχρι το τέλος της σειράς και μετά κόβουμε την κλωστούλα μας, τελείωσε και έχουμε μόνο το φιωγκάκι μας τώρα να κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου όλη τη σειρούλα και ανοίγω μόλις τελειώσουμε τη σειρά να το κλείσουμε, έτσι. Συνεχίστε. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, μπαίνουμε εδώ, της δεύτερης σειράς στο λαστιχάκι, κάνουμε ένα βουβό και το κόβουμε. Λοιπόν, το στερεώνουμε από μέσα φυσικά την κλωστούλα μας αυτή και το γαντάκι μας εδώ είναι έτοιμο. Τώρα τι θέλω. Θέλω να μου βάλετε, εδώ πέρα είχαμε 30 πόντους, χρησιμοποιήσαμε τους 18, τους 12 δεν τους χρησιμοποιήσαμε. Αυτούς τους 12 πόντους λοιπόν θα μου τους βάλετε στο βελονάκι, θα μου βάλετε 12 πόντους και θα μου πλέξετε στην πίσω θηλιά. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12. Θα μου κάνετε μία σειρούλα 13 γιατί θέλουμε να γυρίσουμε, μία σειρούλα άριχτα και μετά θα μου πλέκετε στον πίσω πόντο. Πόσες σειρές όμως στον πίσω πόντο θα μου πλέξετε? Θα μου πλέξετε μέχρι να βγούνε 5 σχεδιάκια. Θα σας εξηγήσω εγώ αμέσως τι εννοώ. Ένα λεπτό. Να κάνουμε την πρώτη σειρούλα. Ωραία. 11. Και αυτός 12. Λοιπόν, ένα γαϊτανάκι στον αέρα και μετά θα μου γυρίσετε και θα μου πατάτε στην πίσω θηλιά. Εδώ είναι 2, θα μου πατάτε συνέχεια στην πίσω θηλίτσα. Εδώ. Έτσι. Στην πίσω θηλίτσα. Εντάξει, μέχρι το τέλος η ρούλας. Πόσες φορές θα μου το κάνετε αυτό? Πάμε να δούμε. Εδώ δημιουργείται, πού είναι το γαντάκι μας, εδώ. Δημιουργούνται κάτι, βλέπετε κυματάκια εδώ. Εγώ θέλω να δημιουργηθούν 1, 2, 3, 4, 5 κυματάκια. Δηλαδή στην ουσία είναι 10 σειρές, έτσι. Λοιπόν, 5 τέτοια πραγματάκια. Μόλις το τελειώσουμε, θα κόψουμε μακριά την κλωστούλα για να μπορούμε να το ράψουμε και από εδώ και από εκεί, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου εμένα 10 σειρούλες, έτσι, και ανοίγω πάλι για να κολλήσουμε το φιωγκάκι μας. Λοιπόν, κάναμε τις 5 σειρούλες, 1, 2, 3, 4, 5. Παίρνουμε λίγη κλωστούλα από εδώ. Σφίγγουμε λίγο στο κέντρο, εκεί. Και το περνάμε 3-4 φορούλες, έτσι, να το σφίξουμε. Αυτό το θέλουμε. Πάμε κόντρα. Πάμε από εδώ γιατί από εκεί είναι το τέτοιο και μας ενοχλεί. Πάμε να το σφίξουμε από εδώ. Λοιπόν. Που είναι η κλωστούλα μου. Να τη βρούμε. Εκεί. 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 Φτάνει. Λοιπόν, το φέρνουμε στο κέντρο. Εκεί. Πάμε από πίσω. Και το δένουμε. Για να κάνουμε το φιωγκάκι. Είναι και πρωί, τα χέρια είναι παγωμένα, δεν πιάνω καλά, να πω την αλήθεια. Εν τω μεταξύ αυτές τις μέρες, επειδή έκανε πολύ κρύο, έχω βγάλει και χιονίστρες στα χέρια, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Ό,τι κοκκινίλα βλέπετε είναι χιονίστρα πάντως. Τραβήξουμε λίγο να πάει στο κέντρο. Ωραία. Το τραβήξουμε λίγο γιατί το κάναμε λίγο πιο δεξιά. Εκεί. Να το φέρουμε κέντρο. Ωραία. Να το. Το φέραμε, περνάμε τη βελονίτσα μας τώρα εδώ, το ράβουμε και τελειώνουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ, αφήνουμε ένα κομμάτι από πάνω, το βλέπετε? Δηλαδή εκεί γύρω, αφήνουμε δηλαδή κάπου ένα δαχτυλάκι από κάτω. Και αρχίζουμε τώρα να ράβουμε αυτό με αυτό. Προσεκτικά. Επάνω εδώ. Έτσι, προσεκτικά, προσεκτικά, επάνω εδώ. Εκεί. Οπ, δεν φαίνεται. Ακριούλα κρούλα. Εκεί, να το. Το σπαγκάκι από εδώ και από εκεί. Όχι μεγάλες βελονιές, είδατε, ψηλούλες και προσεκτικές βελονιές, να το.
Δηλαδή πιάνουμε σπαγκάκι με σπαγκάκι, δεν το ράβουμε χοντρό για να μην φαίνεται. Και πάμε και στο τελευταίο, το πιάσουμε εδώ. Εκεί. Λοιπόν, το στερεώνουμε, το γυρνάμε πίσω. Το στερεώνουμε και πάμε να ράψουμε από την άλλη πλευρά τώρα, έτσι. Ωραία. Στερεώσαμε αυτό. Λοιπόν, θέλω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο να μου ράψετε και τα από εκεί κομματάκι. Τίποτα άλλο δεν θα μου κάνετε. Θα πάτε εδώ απέναντι, πάλι, θα αφήσετε ένα δαχτυλάκι για να είναι εδώ και θα αρχίσετε να μου ράβετε από εδώ μέχρι εδώ. Έτσι. Λοιπόν, το ράβω κι εγώ και ανοίγω να τα φορέσουμε. Τα γαντάκια μας είναι έτοιμα. Δεν είναι, ρε παιδιά, πολύ κομψά, πολύ όμορφα, πολύ ιδιαίτερα. Λοιπόν, έχω να σας κάνω τώρα κάποιες προτάσεις για αυτά τα γάντια. Αυτά τα γάντια καταρχάς μπορούμε να τα φορέσουμε όλη μέρα, κάθε μέρα, έτσι. Υπάρχει όμως μία δυνατότητα αυτά τα γάντια να γίνουν ένα κόσμημα. Όταν λέω κόσμημα, μπορεί να πάμε κάπου και να φοράμε έτσι, σε μια καλή εκδήλωση και να φοράμε ένα τυραντάκι. Που θέλουμε να φορέσουμε ένα ωραίο γάντι μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό ακριβώς το πατρόν. Παίρνουμε το νηματάκι μας το gold, που κάνει μέσα αυτή τη γυαλάδα την υπέροχη, και κάνουμε ακριβώς το ίδιο γάντι, με τη διαφορά ότι τη μανσέτα την ανεβάζουμε μέχρι εκεί. Δηλαδή, αντί να βάλουμε εδώ πέρα, δεν θυμάμαι πόσους είχαμε βάλει, 3, 6, 9, 10 μου φαίνεται εδώ. Αντί να βάλουμε 10 θα βάλουμε 30 πόντους. Και θα φτάσει το γάντι εκεί. Έτσι. Λοιπόν, μετά φτιάχνουμε όλο το γάντι με το μαύρο και το φιωγκάκι μπορούμε να το κάνουμε ή με χρυσό ή με ασημί elegance. Φανταστείτε τώρα αυτό το γάντι εφαρμοστό μέχρι εδώ με ασημί ή χρυσό φιωγκάκι. Είναι πραγματικά ένα αξεσουάρ εξαιρετικό. Εκτός δηλαδή από τα γάντια κανονικά, τα οποία μπορούν να γίνουν οποιοδήποτε νηματάκι, έτσι. Μπορούν όμως να γίνουν και πολύ ωραία μπιγέ γάντια, έτσι. Λοιπόν, ας υπάρχει και αυτό στο νου σας, μπορεί κάποια στιγμή να το χρειαστείτε. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Εγώ πέρασα καλά, πολύ καλά μαζί σας. Πιστεύω και εσείς να πέρασετε ωραία μαζί μου. Εάν σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Γράψτε μου και τα σχόλιά σας. Γράψτε μου και προτάσεις που θέλετε να κάνουμε παρέα. Εγώ είμαι ανοιχτή, δηλαδή θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, αλλά με ενδιαφέρει να ακούσω και τη δική σας τη γνώμη για το τι ακριβώς θέλετε να κάνουμε. Να ξέρετε ότι σήμερα έχουμε 5 Φεβρουαρίου. Δηλαδή, αν θέλετε κάτι για πιο πέρα, μπορείτε να μου το γράψετε μέσα στα σχόλια, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά. Εάν θέλετε τα υλικά, είναι στο site μας, έτσι, pleximoraψimokedima.gr και σε όλα τα social media, έτσι, TikTok, Instagram, Facebook, παντού, έτσι. Λοιπόν, φιλάκια πολλά μέχρι το επόμενο μας βιντεό και να είστε όλοι καλά.